Καλημέρα σας, τι κάνετε, εύχομαι να είστε όλοι καλά. Ξεκινάμε ένα ανοιγματάκι, ένα pick a card. Σας έχω ετοιμάσει για το τι θα μας φέρει η νέα χρονιά. Σας έχω ετοιμάσει 3 πακέτα, πρώτο, δεύτερο, τρίτο πακέτο. Θέλουμε να δούμε εδώ από τον Ιανουάριο τι στοιχεία δείχνει αυτή η χρονιά, τι θα μας φέρει, τι θα επακολουθήσει σε αυτή τη χρονιά φέτος, τι εξελίξεις θα υπάρχουν στις ζωές μας, στα συναισθηματικά μας, στα επαγγελματικά μας. Γενικά, τι σκοπό έχει αυτή η χρονιά να κάνει στις ζωές μας. Λοιπόν, εξελίξεις που θα έρθουν σε διάφορους τομείς κτλ. Πακέτο νούμερο 1, νούμερο 2, νούμερο 3, σας αφήνω λίγο να σκεφτείτε και μόλις είστε έτοιμοι ξεκινάμε. Λοιπόν, εγώ θα ξεκινήσω με το πακέτο νούμερο 1, το νούμερο 2 θα το αφήσουμε στην άκρη και το νούμερο 3 επίσης. Λοιπόν, ξεκινάμε με το νούμερο 1. Όσοι διαλέξετε το νούμερο 1, τα μάτια σας και τα αυτιά σας ανοιχτά λοιπόν. Λοιπόν, εδώ πέρα τώρα, αυτή είναι η κάρτα που σας βγαίνει σαν κάρμα, τι κουβαλάτε, θα την αναλύσουμε στο τέλος. Λοιπόν. Τα βλέπετε φαντάζομαι, ναι. Ένα λεπτάκι μου παρακαλώ. Okay. Λοιπόν, ξεκινάμε λοιπόν με το νούμερο 1 και έχουμε τα εξής. Εδώ στο νούμερο 1 βλέπω ότι εσείς θέλετε να αλλάξετε φέτος τη ζωή σας, έτσι. Εδώ σας βλέπω ότι θέλετε να φύγετε από κάπου, ενώ νιώθετε έχετε τόσες πολλές ιδέες, τόσο πράγματα να κάνετε. Βλέπω ότι νιώθετε ότι δεν σας καταλαβαίνουν, νιώθετε ότι μιλάτε κινέζικα κοινώς σε κάποιους ανθρώπους, δεν ξέρω, δεν υπάρχει μια καλή επικοινωνία, δεν υπάρχει να βασιστείτε κάπου, νιώθετε ότι ενώ είστε περιτριγισμένοι με κόσμο ή με ανθρώπους τέλος πάντων στο περιβάλλον σας, βλέπω ότι νιώθετε μια μοναξιά, μια αποσυντόνιση γενικώς εσείς με τους άλλους. Γενικά βλέπω εδώ πέρα μια κατάσταση την οποία θέλετε να την αλλάξετε, έτσι, ριζικά, να πάτε αλλού. Άρα με λίγα λόγια, αυτή τη νέα χρονιά εσείς βλέπω ότι έχετε άλλες προοπτικές σε σχέση με αυτές τις προοπτικές που έχουν γύρω σας, είτε πρόκειται για συντρόφους, είτε πρόκειται για άτομα οικογενειακά κτλ. Βλέπω εδώ πέρα ότι παίρνετε μία απόφαση, είστε τιμοπόλεμοι να αντιμετωπίσετε κάποια πράγματα, ίσως και το τι θα πει ο κόσμος, να το πω έτσι. Βλέπω ότι τα έχετε όλα προγραμματισμένα να τα κάνετε σωστά, είναι οι πεποιθήσεις σας και τα όνειρά σας, βασικά είναι οι πεποιθήσεις σας και το τι θέλετε να υλοποιήσετε στη ζωή σας, να το πω αλλιώς. Εδώ βλέπω ότι υπάρχει μία δίδυμη ψυχή, έτσι, το άλλο σας μισό τέλος πάντων. Μπορείτε βλέπω ότι θέλετε να φύγετε από μια κατάσταση για να πάτε να βρείτε ένα πρόσωπο, μια κατάσταση την οποία θέλετε να ζήσετε εσείς έτσι όπως θέλετε να τη ζήσετε. Εδώ βλέπω μια σχέση, παίρνετε την απόφαση να ξεκινήσετε κάτι. Εδώ μια σχέση ίσως ήταν κρυφή ή ήταν συναισθήματα που κρύβατε για έναν άνθρωπο, να πω. Εδώ βλέπω μια καλή εξέλιξη, μια έκπληξη που θα έρθει ή τέλος πάντων η απόφαση που θα πάρετε έχει να κάνει με τις ρίζες σας, με το πεπρωμένο σας, έτσι. Εδώ βλέπω και τη δικαιοσύνη και χαρτιά, ίσως υπογράψετε κάτι, ένα χαρτί, ένα συμβόλαιο.
Εδώ βλέπω επίσης ότι κάποια σημάδια που υπήρχαν έτσι συναισθηματικά ή ψυχολογικά μέσα σας. Βλέπω ότι ήρθε η ώρα να ξεκινήσετε να σταματήσετε να υπάρχει αυτή η παύση που είχατε, τέλος πάντων, οι θυσίες που κάνατε για τρίτα άτομα. Μωρέ, ας κάτσω να υποκύψω, να σταματήσω τα δικά μου θέλω για να ευχαριστηθώ ή να θυσιάσω τα δικά μου θέλω για να γίνει κάτι που θεωρούσατε ότι έπρεπε να γίνει. Εδώ βλέπω ότι όλο αυτό σταματάει, αρχίζει μια άλλη εξέλιξη στη ζωή σας, μια πιο φωτεινή κατάσταση για το μέσα σας, γιατί ψυχολογικά εσείς θέλετε να έχετε τα πρέπει στη ζωή σας, αλλά ψυχολογικά σας βάρινε όλο αυτό, έτσι. Και βλέπω εδώ πέρα ότι από όλο αυτό που απαλλάσσεστε φέτος. Αλλάζει όλο αυτό, ξεκινάτε κάτι από την αρχή, ένα νέο δημιούργημα με φως, με ευχάριστη την καρδιά που λέμε, με ανάλαφρη ψυχή. Βλέπω μια μεγάλη, έτσι, ας πούμε, αλλαγή ψυχής, όχι τόσο ίσως, ναι, θέλετε να κάνετε πράγματα τα οποία θα αρέσουν σε εσάς κοινώς, με λίγα λόγια, και όχι στους τρίτους και στους άλλους, σε πάση περιπτώσει, και στα πρέπει και στα έτσι. Λοιπόν, εδώ βλέπω, είπαμε δικαιοσύνη, εδώ ανοίγουν χαρτιά, μαθαίνετε πράγματα, εδώ βλέπω και νομικά θέματα ίσως παίζουν ρόλο, υπογράψετε κάποια χαρτιά, νομικά, συμβόλαια, διαζύγια, δεν ξέρω πού, σε τι κατάσταση είσαστε, πάντως βλέπω εδώ πέρα μία αλλαγή. Εδώ βλέπω ότι ακολουθείτε το άλλο σας μισό, αν κάποιοι ήσασταν παντρεμένοι μέσα σε αυτό το άνοιγμα, κάποιες, βλέπω ότι θα ακολουθήσετε τον έρωτα της ζωής σας, θα κάνετε νέο ξεκίνημα, η συνάντηση θα φέρει την απόφαση και η απόφαση θα φέρει την αλλαγή που σχεδιάζατε να κάνετε στη ζωή σας και να πάτε να ζήσετε με έναν άλλον άνθρωπο. Αν δεν υπάρχει αυτός ο άνθρωπος και είσαστε μέσα στην οικογένεια, αποφασίζετε επιτέλους να αφήσετε τα δεσμά της οικογένειας και να πάρετε τη ζωή στα χέρια σας και να συνεχίσετε με το τέρι σας να κάνετε μία κατάσταση μαζί και να παντρευτείτε, να ανοίξετε οικογένεια, να κάνετε οικογένεια σπίτι, δείχνει εδώ μια τέτοια προοπτική. Εδώ βλέπω επίσης ότι αν ήσασταν γενικά σε σχέση, γάμο ή οτιδήποτε, αφεύγετε από μια σχέση και πάτε σε μια άλλη, γιατί εκεί υπάρχει το άλλο σας μισό, όπως σας είπα. Παλιά σκεφτόσαστε τα πρέπει, τα έτσι, τα αλλιώς, μακροχρόνια σχέση, δεν ξέρω τι θα μπορούσε να είναι, ή γάμος που υπάρχουν τα πρέπει μέσα και τα δεν πρέπει να το κάνεις και όχι και τι. Εδώ βλέπω όμως ότι παίρνετε την απόφαση, αλλάζει όλο αυτό ριζικά φέτος, είστε πιο όριμος, πιο όριμοι τέλος πάντων ανάλογα τι εδώ, και σας βλέπω πιο σίγουρος για τον εαυτό σας, πιο σίγουρες για τον εαυτό σας και παίρνετε απόφαση και αποχωρείτε, κάνετε ένα νέο ξεκίνημα, φεύγετε από ένα μέρος, φεύγετε από μια κατάσταση, ίσως φεύγετε και από ένα μέρος το οποίο ήταν γύρω από θάλασσα και υπήρχε ένας ανταγωνισμός με έναν άλλον άνθρωπο, υπήρχε και μια ηθοστιογενής κατάσταση, εδώ πέρα ξεχυλίζει κάτι, είναι ένα έδαφος στο οποίο υπάρχει και μια ηθοστιογενής επίδραση. Γενικά ίσως το υπέδαφος εκεί υπάρχει, έχει και μια... Γενικά ίσως να φύγετε και από ένα μέρος το οποίο έχει να κάνει με το υπέδαφος σου με ηφαίστεια. Φεύγετε από ένα μέρος τέτοιο και πάτε σε ένα άλλο μέρος κυνηγώντας το δικό σας θέλω. Γενικά βλέπω μια κατάσταση ότι αλλάζετε από ένα μέρος και πάτε σε ένα άλλο μέρος, ένα νέο ξεκίνημα. Αυτό το νέο ξεκίνημα βλέπω εδώ πέρα ότι εσείς εδώ πέρα βλέπω ότι εκεί είχατε θαλπορή, είχατε ασφάλεια, είχατε και οικονομική άνεση και μία επιτυχία θα έλεγα, έτσι, όσον αφορά και τα οικονομικά και τη δουλειά. Βλέπω εδώ πέρα όμως ότι αφήνετε τη σιγουριά, έτσι, και πάτε σε μια κατάσταση εδώ νέα, απλά
και μόνο γιατί υπάρχει αυτό το θέλω να το ζήσω, υπάρχει ένα πάθος, μια ένταση, συναισθήματα. Εδώ βλέπω επίσης ότι υπάρχει, υπάρχει αυτό που λέμε είμαι έτοιμη να αντιμετωπίσω τα πάντα, έτσι. Βλέπω εδώ, δηλαδή με λίγα λόγια, ότι υπάρχει όλο αυτό το κλίμα της αλλαγής. Τώρα όσον αφορά και αυτή την κάρτα, Egypt, μας βγήκε εδώ, προηγούμενη ζωή έχει να κάνει με αιγυπτιακό πολιτισμό, έχει να κάνει με αρχαίους πολιτισμούς που ίσως το πνεύμα σας σχετιζόταν σε προηγούμενες ζωές με αυτό εδώ, με αυτήν εδώ την κάρτα, που θα μπορούσε να έχει πάρα πολλά, έχει να κάνει γενικά με ό,τι έχει να κάνει με τον αρχαίο πολιτισμό Αιγύπτου ή γενικά με το μέρος εκεί, τέλος πάντων δεν ξέρω τι θα μπορούσε να σας συνδέει με αυτό το μέρος, εσείς ξέρετε, πάντως μου βγήκε αυτό, έτσι, για εσάς εδώ, ίσως η καταγωγή σας σε προηγούμενες ζωές να ήταν από εκεί ή ήσασταν κάποιο πρόσωπο εκείνης της εποχής, στη συγκεκριμένη τοποθεσία, που αναβιώνει ίσως κάποια πράγματα τώρα και πρέπει να ολοκληρώσει το κάρμα από τότε μέχρι τώρα. Ίσως να παίζει και αυτό σε κάποια άτομα, όχι σε όλα, λέω σε κάποια. Λοιπόν, άρα με λίγα λόγια εδώ βλέπω ότι εσείς παίρνετε μία απόφαση, να κάνετε τη μεγάλη αλλαγή όπως βλέπω εδώ, και κάνετε κάτι το οποίο θέλει η καρδιά σας, το ζητάει η ψυχή σας. Τώρα προοπτικές με το δεύτερο άτομο εδώ μου δείχνει μόνο ότι υπάρχει ένα πάθος και ένα τέριασμα, αλλά δεν μου δείχνει κάτι παραπάνω. Μου δείχνει όμως εδώ ότι θα μπορέσει να γίνει οικογένεια, να γίνουν παιδιά εδώ, να δημιουργηθεί κάτι. Ίσως όμως υπάρχουν εκρήξεις πάνω σε αυτό, από πολλούς παράγοντες, από πρόσωπα, δεν ξέρω τι γίνεται εδώ. Τέλος πάντων βλέπω όμως ότι εσείς θα έχετε το θάρρος, προς το παρόν αυτά μας δείχνει ότι θα έχετε το θάρρος να κάνετε αυτή την αλλαγή στη ζωή σας, την οποία τη θέλατε και την προσδοκούσατε. Λοιπόν, πακέτο νούμερο 1, αυτά ήταν για σένα. Ελπίζω να σε βοήθησε το άνοιγμα αυτό και να σου έδωσε λίγο μια γραμμή τι θα προκύψει αυτή τη νέα χρονιά. Ο Ιανουάριος φέρνει αυτά τα στοιχεία. Λοιπόν, πακέτο νούμερο 2. Πακέτο νούμερο 2, είμαστε εδώ και ξεκινάμε. Λοιπόν, εδώ στο πακέτο νούμερο 2 έχουμε τα εξής. Εδώ τώρα υπάρχει ένας άντρας ο οποίος είναι χωρισμένος, να πω. Είναι ένας άντρας γενικά του αέρα, ένας άντρας ίσως ο οποίος είναι ανεξάρτητος αρκετά. Βλέπω εδώ πέρα προσπαθεί να κρατήσει τις ισορροπίες, θέλει να κάνει ένα νέο ξεκίνημα και βλέπω ότι αυτό το ξεκίνημα το έχει οραματιστεί, το έχει δει σε όνειρο, το έχει ονειρευτεί, το έχει σκεπτομορφεί πάνω σε αυτό. Εδώ βλέπω μαζί με τα αστέρια και την κατάσταση ύπνου και υποσυνείδητου μαζί να λειτουργούν εδώ πέρα. Εδώ βλέπω ότι αυτός ο άνθρωπος θέλει να φέρει σε ισορροπία ζωή, οικονομικά, καριέρα, οικογένεια κτλ.
βλέπω ότι θα τα καταφέρει, βλέπω 3 φορές να έχει βγει ο τροχός της τύχης εδώ σε αυτό το άνοιγμα, άρα βλέπω μία σίγουρα αλλαγή προς το καλύτερο. Βλέπω ότι αυτός ο άνθρωπος εδώ θα μπορούσε να έχει δύο καταστάσεις εδώ. Υπάρχουν και εδώ δύο καταστάσεις που παίζουν. Εδώ βλέπω μηνύματα, αν εσύ που ενδιαφέρεσαι για αυτόν τον άντρα, εδώ βλέπω μηνύματα ότι έρχονται σε σένα από αυτόν τον άντρα. Ίσως κάποια στιγμή αυτός ο άντρας να ήταν εγκλωβισμένος λόγω ίσως και δουλειάς ή λόγω άλλης κατάστασης, να σας πω έτσι. Αλλά εσείς εκεί επιμένατε, έτσι, επιμένατε ότι κάποια στιγμή θα είστε μαζί και όντως καλά κάνατε και επιμένατε, γιατί βλέπω εδώ πέρα ότι θα έχετε πολύ καλή εξέλιξη, αυτός ο άνθρωπος σας αγαπάει, υπάρχει ένας ειλικρινής έρωτας εδώ. Αυτός ο άντρας πολύ βλέπω ότι προκύπτει από το όλο άνοιγμα ότι ίσως να είναι ένας παντρεμένος άντρας, έτσι, ο οποίος είναι στα διαζύγια, να πω, έτσι, με μια γυναίκα η οποία και αυτή υπάρχει ένα τρίτο άτομο από τη μεριά της. Εδώ βλέπω ότι εσείς εδώ βλέπω ότι θα γυρίσει ο τροχός για σας, θα υπάρχει μια ευκαιρία για να είστε με αυτόν τον άνθρωπο. Κάτι μηνύματα εδώ βλέπω, κάποια νέα από αυτόν τον άνθρωπο θα σας έρθουν και θα αλλάξει όλη η προοπτική, το πώς βλέπατε παλιά και πώς θα δείτε τώρα τα πράγματα. Εδώ βλέπω ότι οι ευχές σας θα πραγματοποιηθούν και υλικά, δηλαδή θα γίνουν υλικά και όχι μόνο στα όνειρά σας. Βλέπω εδώ πέρα μία άλλη προοπτική, παίρνει το πράγμα με λίγα λόγια, και δεν υπάρχει αυτό που λέμε μοναξιά πλέον. Θα υπάρχει μία εξέλιξη για να ξαναβρείτε, ίσως αν ήσασταν μαζί να τα ξαναβρείτε, ή μία εξέλιξη στην οποία επιτέλους να είστε μαζί, έτσι. Εδώ βλέπω ότι αυτός ο άνθρωπος ή εσείς γενικά οραματιστήκατε αυτήν την κατάσταση, δηλαδή να είστε με αυτόν τον άνθρωπο, να κάνετε νέο ξεκίνημα, να αλλάξει επιτέλους αυτή η ροή ανάμεσά σας. Βλέπω ότι θα γίνει. Βλέπω ένα τρίτο άτομο ότι παίρνει ένα γράμμα, έτσι στα ξαφνιασμένο γράμμα, το οποίο δείχνει μια ισορροπία συναισθηματική, η οποία αυτό το άτομο ήταν η αιτία ίσως, και το ότι εσείς περιμένατε όλο αυτόν τον καιρό, ότι αυτός ο άνθρωπος που είχατε εσείς στο μυαλό σας ήταν εγκλωβισμένος όλο αυτόν τον καιρό. Βλέπω εδώ πέρα ότι έγινε πολλή δουλειά, διεργασία όσον αφορά τα όνειρά σας, τις σκεφτομορφές σας. Βλέπετε συχνά όνειρα που είχαν να κάνουν με το γυρισμό αυτού του ανθρώπου, με το ότι θα ερχόταν αυτός ο άνθρωπος. Βλέπω ότι κάνετε πολλή δουλίτσα πάνω σε αυτό. Δεν ξέρω αν το κάνατε υποσυνείδητα ή ευσυνείδητα, δεν ξέρω τι γίνεται εδώ πέρα. Αλλά βλέπω το πετύχατε, όπως και να έχει το θέμα. Εδώ υπάρχει ένα πάθος το οποίο αναγεννάτε, μία αλληλουχία συναισθημάτων που έχει ο ένας για τον άλλον, έτσι. Βλέπω ότι εδώ αυτός ο άνδρας θα σε γαληνέψει, θα σου πάρει το άγχος και ό,τι σε βάραινε, τέλος πάντων. Βλέπω ότι με αυτόν τον άνθρωπο είχατε μια κρυφή ίσως σχέση, ή αν δεν είχατε μια κρυφή σχέση, αυτός ο άνθρωπος βλέπω ότι φεύγει από μία κατάσταση για να έρθει σε εσάς, γιατί θεωρεί ότι εδώ είναι αυτό που αναζητεί, εδώ θέλει να είναι, έτσι. Αυτός ο άνθρωπος προφανώς και να ήταν και παντρεμένος με παιδιά, ίσως και αυτό, αλλά βλέπω έναν χωρισμό ότι επέρχεται με το άτομο που ήταν προφανώς παντρεμένος κτλ. Υπάρχει πάθος για σας, έχει πάθος αυτός ο άνθρωπος για σας, έχει έρωτα, έχει έναν ειλικρινή έρωτα για σας. Εδώ βλέπω το άλλο άτομο το οποίο κατάλαβε ότι πλέον δεν έχει προοπτικές εδώ πέρα με τον άντρα που σας ενδιαφέρει, και βλέπω ότι και αυτή αλλάζει ρότα και ροή, έχει κάποιες άλλες, έχει προφανώς και μια άλλη σχέση και αυτή. Εδώ βλέπω ότι δεν έχουν σχέση μεταξύ τους πλέον, έτσι, ο ένας αλλού, ο άλλος αλλού, έτσι.
Αυτή η γυναίκα βλέπω εδώ ότι είναι αρκετά έτσι, κοιτάει την πάρτη της και τα λοιπά. Δεν την ενδιέφερνε από ό,τι βλέπω πολύ το ότι τον έχασε, έτσι. Εγώ νομίζω ότι είναι περισσότερο για την πάρτη της, που θα βρω το καλύτερο, που θα βρω τα καλούδια μου που λένε, καταλάβατε, τις ανέσεις μου, τα αυτά μου, έτσι. Είναι μια τέτοιου είδους γυναίκα. Γενικά βλέπω εδώ πέρα εσείς στο πακέτο νούμερο 3 ότι αυτό που θέλετε και επιθυμούσατε με έναν άντρα θα έρθει επιτέλους αυτή τη νέα χρονιά. Βλέπω εδώ πέρα ότι μπορεί να είναι παντρεμένος αυτός ο άντρας ή μπορεί να είναι στα πρόθυρα χωρισμού και παντρεμένος να είναι, τον βλέπω στα πρόθυρα χωρισμού. Δεν κάθεται αυτός ο άνθρωπος εκεί, δεν υπάρχει περίπτωση προοπτικής να έχει αυτό το γάμο εδώ ή τη σχέση τη μακροχρόνια, δεν ξέρω τι έχει με αυτή την άλλη περίπτωση, το άλλο άτομο. Εδώ βλέπω ανοίγει ο δρόμος, ανοίγει έστω λίγο δύσκολα για αυτόν, έτσι, με λίγο καυγά, με λίγο προβλήματα στο σπίτι ή τέλος πάντων εκεί με το άτομο που είναι συγκατοικεί συζύγι, δεν ξέρω. Εσύ η κόπη σου και το τόσο καιρό που περίμενες και προσδοκιούσες και τα λοιπά και δεν έκανες τη ζωή σου, βλέπω ότι δεν πάνε χαμένη η κόπη σου, έτσι. Βλέπω ότι θα πάρεις ένα ελπιδοφόρο μήνυμα ή μηνύματα από αυτόν τον άνθρωπο ή νέα θα ακούσεις, τα οποία θα σε ενθαρρύνουν, θα σου αλλάξουν την προοπτική στο μυαλό σου και θα έχει ένα νέο ξεκίνημα, θα γίνει. Σιγά σιγά βλέπω μια προοπτική, δηλαδή ότι αυτός ο άνθρωπος εδώ θα του κάνει το γυρισματάκι προς τα σένα. Εδώ μου δείχνει υγεία, έτσι, υγεία. Έχει να κάνει με την προηγούμενη ζωή, με θέματα υγείας, με επαγγέλματα υγείας. Δεν ξέρω τι θα μπορούσε να είναι. Μπορεί αυτός ο άνθρωπος που σας ενδιαφέρει να έχει να κάνει με ιατρική, θα μπορούσε να είναι πολύ πιθανόν, ή γενικά με έναν άνθρωπο ο οποίος σχετίζεστε εσείς στην προηγούμενη ζωή με θέματα υγείας, με τον συγκεκριμένο άνθρωπο, και μπορεί και στην τωρινή ζωή σας να είναι κάποιος άνθρωπος ο οποίος έχει να κάνει με θέματα υγείας. Λοιπόν, οπότε στο πακέτο νούμερο 2 βλέπω μια καλή εξέλιξη και βλέπω ότι υπάρχει μια καλή προοπτική, το ότι οραματιστήκατε και το ότι ευχηθήκατε για αυτήν την νέα χρονιά. Βλέπω με τον άνθρωπο που σας ενδιαφέρει, που όπως το βλέπουμε εδώ, υπάρχει μια πολύ καλή προοπτική. Δεν μας δείχνει αν θα είστε μαζί, αλλά δείχνει ότι θα υπάρχει μια επικοινωνία η οποία έχει προοπτικές. Δηλαδή στα επόμενα ανοίγματά μας θα δούμε αν εσείς εδώ στο πακέτο νούμερο 3, στο πακέτο νούμερο 2, έχετε αυτή την προοπτική με αυτόν τον άνθρωπο και συνεχίζει να υπάρχει. Εγώ βλέπω ένα καλό κλίμα και ότι όλο αυτό αλλάζει, έτσι. Βλέπω 3 φορές σας βγήκε ο τροχός τύχης, άρα αλλάζει η ζωή σας προς το καλύτερο, νέα ξεκινήματα με τον άνθρωπο που σας ενδιαφέρει. Πολύ καλή εξέλιξη στο πακέτο νούμερο 2, μπράβο σας. Βλέπω ότι είστε πολύ πνευματικά άτομα εδώ στο πακέτο νούμερο 2 και αυτά που θέλετε, αν τα σκεφτείτε λίγο πιο έντονα, μπορείτε να τα υλοποιήσετε και αυτό είναι πάρα πολύ καλό. Βοηθάει πάρα πολύ στην εξέλιξη της προοπτικής της ζωής σας, σε βάση περιπτώσει, και σε αυτά που τα θέλω σας που θέλετε να έρθουν. Λοιπόν, πακέτο νούμερο 3. Για να δούμε τι έχετε κι εσείς εδώ να μας πείτε. Τι έχει να μας πει εδώ οι αρχές αυτής της χρονιάς για εσάς, τι μηνύματα έχουν να στείλουν. Παιδιά, βλέπω πολλά ξεκαθαρίσματα, έτσι. Και μου έχει βγει πάρα πολύ το θέμα με σχέσεις, με τρίγωνα, όπως βλέπω και εδώ και σε αυτό το πακέτο. Βλέπω κάποια στοιχεία τέτοια, αρκετά θα έλεγα. Δηλαδή αυτά τα πακέτα που έκανα σήμερα δείχνουν να έχουν πολλά κοινά στοιχεία που εύκολα δεν συμβαίνει συνήθως. Θα σας πω τώρα. Λοιπόν, εδώ πέρα πάλι, κοίταξτε τι βλέπω. Βλέπω, σε αυτό το πακέτο μου δείχνει πολύ καθαρά ότι εσείς πρέπει να είστε η γυναίκα
η οποία έχετε πολύ μακροχρόνια σχέση με έναν άντρα, με τον άντρα που σας ενδιαφέρει, ή είστε παντρεμένοι με τον άντρα που σας ενδιαφέρει. Βλέπω σε εσάς, αν είστε η γυναίκα του, το τρίτο άτομο σε έναν γάμο, δείχνει ότι εσείς δεν έχετε πολλές προοπτικές με αυτόν τον άντρα εδώ. Εδώ δείχνει αν εσείς είστε η μοιραία σχέση, η εξωσυζυγήση, η υγιεινή σχέση ή το τρίτο άτομο, εν πάση περιπτώσει, δείχνει ότι εσείς βλέπω εδώ ότι έχετε κουραστεί και βρίσκετε τη δύναμη, από ό,τι δείχνει εδώ, να κάνετε μία αλλαγή επιτέλους στη ζωή σας, να πάρετε την απόφαση τη μεγάλη και να κάνετε μία επιστροφή, έτσι, μία επιστροφή στα πάτρια εδάφη σας, έτσι. Μου δείχνει ότι γυρνάτε στον τόπο σας, γυρνάτε στο μέρος, στη γενέτειρά σας, ίσως πήγατε εκεί γιατί ήταν αυτό το άτομο και τώρα βλέπετε ότι δεν αξίζει πλέον άλλο να σπαταλάτε το χρόνο σας εκεί και βλέπω ότι υπάρχει ένας γυρισμός στα πάτρια εδάφη, μια καλή προσφορά εδώ, δουλειάς θέλετε, δεν ξέρω, κάτι δείχνει εδώ πέρα ότι αλλάζει όλο το σκηνικό, έτσι, εδώ βρίσκετε τη δύναμη να το κάνετε. Βλέπω εδώ πέρα ότι γυρίζετε στο σπίτι, στο πατρικό σας, στη μητέρα σας ίσως, δείχνει δηλαδή μια τέτοια εξέλιξη. Παίρνετε τα χρήματά σας και πάτε να κάνετε μια νέα ζωή. Βγάζετε δηλαδή κάποια χρήματα που είχατε μαζεμένα και πάτε να κάνετε μια νέα ζωή. Έχετε στεναχώρια, μπορώ να πω, δεν σας είναι εύκολο όλο αυτό, αλλά είναι κάτι το οποίο σιγά σιγά με τον καιρό βλέπω ότι η ασφάλεια αυτή που θα νιώσετε εδώ από τα άτομα που θα πάτε στο σπίτι αυτό, θα σας έχουν θαλπορεί και θα το ξεπεράσετε. Και επίσης υπάρχει και ένα άλλο άτομο που έχει μείνει πίσω, που ίσως πριν φύγετε για να πάτε να βρείτε αυτόν τον άνθρωπο, υπήρχε αυτός ο άνθρωπος εδώ, έτσι. Και βλέπω ότι αυτός ο άνθρωπος σας περιμένει, έτσι. Περιμένει να μπείτε στο σπίτι του. Κάπως έτσι το βλέπω. Ή θέλει να γίνετε η μάνα των παιδιών του. Θέλει να σας παντρευτεί. Έχει προοπτικές αυτός ο άνθρωπος για εσάς. Αυτός ο άνθρωπος ίσως να ήξερε ότι φύγατε για να πάτε να βρείτε έναν άνθρωπο ο οποίος ήταν ήδη σε γάμο, έτσι. Γιατί προκύπτει από πολλές κάρτες ότι ήταν παντρεμένος αυτός ο άνδρας που κοιτούσατε. Δείχνει εδώ πέρα δηλαδή με λίγα λόγια ότι εσείς στο πακέτο νούμερο 3 ίσως να αλλάξετε τη ζωή σας, να πάτε να βρείτε αυτόν τον άνθρωπο, αλλά τελικά ήταν, από ό,τι βλέπω, ένα φιάσκο να πω. Δεν είχε προοπτικές όλο αυτό. Εσείς καταλάβατε ότι αυτή η γυναίκα εδώ παίζει πολύ σημαντικό ρόλο στη ζωή του και αυτός ο άνθρωπος δεν μπορεί να φύγει και να ξεκολλήσει εύκολα από το γάμο του, που προκύπτει εδώ με πολλές κάρτες ότι αυτός ο άνθρωπος δεν θα φύγει από αυτό το γάμο εδώ, να ξέρετε. Οπότε μου δείχνει ότι αυτός ο άνθρωπος αλλάζει προς τα εκεί και όχι προς τα σας. Εδώ βλέπω ότι ξεκινάει με νέες προοπτικές το γάμο του ή τέλος πάντων μακροπρόθεσμη σχέση που είχε παράλληλα με εσάς. Και εδώ βλέπω όμως ότι εσείς αυτό το γύρισμα που θα κάνετε για να γυρίσετε πίσω, να βρείτε τη δύναμη να κάνετε το γύρισμα και να πάτε στα πάτρια εδάφη σας, θα είναι πάρα πολύ καλά για εσάς. Θα είναι το κάρμα σας που θα έχετε συμπληρώσει περνώντας όλα αυτά που περάσατε για κάποιο λόγο, ο οποίος θα σας επωφελήσει στη ζωή σας και θα το καταλάβετε το νόημα σας συνειδητά ή υποσυνείδητα. Βλέπω εδώ ότι τα άστρα ευνοούν αυτόν τον άντρα να είστε μαζί του, έτσι. Ευνοούν αυτόν τον άνθρωπο να νιώσετε τη θαλπορή από αυτόν τον άντρα. Λοιπόν, αν είστε η παντρεμένη γυναίκα, μπορώ να σας πω ότι αυτή η γυναίκα φεύγει επιτέλους από τη ζωή του άντρα που έχετε εσείς ή γάμο ή μακροχρόνια σχέση. Βλέπω ότι αυτά που σκεφτόσασταν για τον άντρα σας, τις καλοπροαίρετες σκέψεις που κάνατε, βλέπω ότι είχε πίστη και τέτοια και ότι επιτέλους θα διαλέξει εσάς, διάλεξε εσάς αυτός ο άντρας, δεν σας άφησε. Βλέπω εδώ πέρα ότι έχει πάρα πολύ μέλλον
και τύχει ο γάμος αυτός ή η σχέση μακροχρόνια αυτή ή το σπιτικό αυτό τέλος πάντων, ανοίγει ο δρόμος για κάτι πολύ καλύτερο, υπάρχουν πολλές προοπτικές, ίσως και γέννηση ενός παιδιού εδώ, με το νέο ξεκίνημα ξανά μαζί. Εδώ δείχνει επίσης, γιορτάζεται το γεγονός αυτό, έτσι γιορτάζεται και ίσως όπως σας είπα να υπάρχει και μία γέννηση μετά από όλο αυτό το σκηνικό, ίσως και γι' αυτό αλλάζει το σκηνικό, αλλά υπάρχει πάρα πολύ προοπτική εδώ. Ο άντρας αυτός, σε αυτό το άνοιγμα, είναι πολύ γερμένος προς την σχέση του την σταθερή. Δεν είναι προς την σχέση του την παράνομη. Οπότε, εδώ βλέπω ότι οι γυναίκες οι οποίες ήταν τα τρίτα πρόσωπα έχουν μια πολύ καλύτερη προοπτική αν κάνουν το γύρισμα, βρουν την δύναμη και φύγουν από αυτή την κατάσταση, γιατί αυτή η κατάσταση το μόνο που κάνει είναι να τους εγκλωβίσει και τίποτα παραπάνω. Εγώ βλέπω εδώ πέρα γύρισμα, μπαίνεις σε ένα μέσο μεταφοράς και φεύγεις από εκεί, φεύγεις από το συγκεκριμένο σημείο, βλέπω ότι υπάρχει μέσω μεταφοράς να σε πάει από το ένα μέρος στο άλλο, να σε γυρίσει στα πάτρια εδάφη όπως σου είπα. Εδώ τώρα όσον αφορά για τη γυναίκα που έχει την μακροχρόνια σχέση με αυτόν τον άντρα, μην φοβάσαι τίποτα, αυτός ο άντρας ανήκει σε σένα, δεν υπάρχει περίπτωση να τον πάρει κάποιο άλλο τρίτο πρόσωπο, γιατί αυτός ο άντρας έχει κάρμα εδώ με σένα και εσύ καλά είναι το τρίτο πρόσωπο να το πάρεις απόφαση ότι αυτός ο άντρας εδώ δεν είναι μόνο ότι το θέλει προσωπικά αυτός, είναι κάρμα, είναι η μοίρα του εδώ να είναι. Το καταλαβαίνεις αυτό? Εδώ αυτή η γυναίκα είναι η μοίρα αυτού του άντρα. Εσύ ήσουνα, πώς το λένε, όχι παράνομη σχέση, δεν θα το έλεγα. Θα έλεγα ότι ήσουνα ένα κάρμα που έπρεπε να περάσει για να βάλετε, γιατί έπρεπε να πάρετε αυτές τις εμπειρίες που έπρεπε να πάρετε. Εσύ μπορεί να νιώθεις στεναχωρεμένη, αλλά πίστεψέ με, στο τέλος θα καταλάβεις πόσο εμπειρικά κερδισμένη θα βγεις από όλο αυτό. Εδώ βλέπω ότι έχεις πολύ καλές προοπτικές εσύ εδώ, το τρίτο πρόσωπο, ότι σε περιμένει ένας άλλος άντρας εδώ. Ένας άντρας της φωτιάς ή ένας άντρας του σπαθιού, του αέρα, μπορεί και ένας άντρας της γης τώρα που το βλέπω. Γενικά βλέπω εδώ πέρα ότι ένας άντρας σταθερά σας περιμένει εδώ στη βάση σας, εδώ. Υπάρχει ένας άντρας ο οποίος σας περιμένει εδώ στη βάση. Ξέρει ότι φύγατε από εκεί. Παρ' όλα αυτά αυτός ο άνθρωπος δεν θα συγχωρέσει την κάθε κατάσταση που έχετε κάνει, έτσι. Γιατί είναι όριμος, είναι κατασταλωμένος, ξέρει τι θέλει και δεν θα κοιτάξει το παρελθόν, θα κοιτάξει το μέλλον, έτσι. Θα κοιτάξει τη νέα χρονιά, από εδώ και πέρα τι θα φέρει στη ζωή του. Και αυτός ο άνθρωπος θέλει την ηρεμία του και το να περάσει καλά και όμορφα εδώ. Δεν θα κοιτάξει να σκαλίσει παρελθόν και τέτοια. Είναι κυμπάρης άνθρωπος, είναι άνθρωπος που είναι υπεράνω, να σας το πω έτσι. Άρα και οι δύο γυναίκες εδώ, και τα δύο άτομα να το πω αλλιώς, γιατί μπορεί να είναι και κάτι άλλο, βλέπω ότι η μία, να μην φοβάται, έχει σταθερότητα εδώ με τον άνθρωπο που την ενδιαφέρει και δεν υπάρχει άλλο θέμα να ξενοκοιτάξει αυτός ο άνθρωπος, γιατί ανοίγει ένα πολύ καινούργιο κεφάλαιο στη ζωή του με αυτή τη γυναίκα και ίσως υπάρχουν και απόγονοι που θα έρθουν τώρα πρόσφατα με τη νέα χρονιά. Και εδώ βλέπω τη γυναίκα αυτή που ήταν το τρίτο άτομο που είχε κάνει θυσίες, είχε πάει εκεί για αυτόν τον άνθρωπο, γιατί είχε όνειρα για αυτόν τον άνθρωπο. Βλέπω όμως ότι κατάλαβε ότι όλο αυτό καταλαβαίνει ότι εδώ δεν έχει προοπτική, γιατί αυτή η γυναίκα θα είναι πάντα εδώ και δεν υπάρχει περίπτωση να γίνει κάτι ανάμεσα σε αυτό το ζευγάρι, το παράνομο, να σας το πω έτσι, ή το τρίτο άτομο. Οπότε αποφασίζει και πολύ καλά πράττει να γυρίσει στην γενέτειρα, εκεί που την περιμένουν πολύ οίκια και αγαπημένα πρόσωπα και φυσικά ένας πολύ θερμός αγαπημένος άντρας που είναι το πεπρωμένο και αυτινής εκεί. Οπότε,
Εδώ μου δείχνει τα δέντρα. Τα δέντρα σημαίνει ρίζες. Άρα γυρίζω στις ρίζες μου, το πεπρωμένο μου, το κάρμα μου. Αυτόν τον άνθρωπο μπορεί να τον ξέρεις από πολύ πιο παλιότερη ζωή. Αυτός ο άντρας είναι εδώ και σε περιμένει και σε αυτήν τη ζωή. Άρα βλέπω ότι υπάρχει μία ενέργεια που προσπαθεί να βάλει το puzzle στη θέση του και να συμπληρώσει τα κομμάτια της ζωής σας. Πολύ καλές προοπτικές και στο νούμερο 3. Πολύ καλή εξέλιξη βλέπω να έχετε κι εσείς. Λοιπόν, εύχομαι να πάνε όλα καλά και να ολοκληρωθούν αυτά που περιμένετε στη ζωή σας, όσο πιο καλά γίνεται. Λοιπόν, αυτά ήταν τα 3 ανοίγματα που κάναμε σήμερα για το τι θα μας φέρει νέα χρονιά, στα άτομα που διαλέξανε τα ανάλογα πακέτα νούμερο 1, νούμερο 2, νούμερο 3 που είχαμε σήμερα. Βλέπω ότι έχετε πολύ καλές προοπτικές, έρχονται αλλαγές στη ζωή σας, τις οποίες εσείς αποφασίζετε και παίρνετε μια απόφαση ζωής να κάνετε μια αλλαγή μεγάλη στη ζωή σας και δεν βγαίνετε χαμένοι, βγαίνετε κερδισμένοι μέσα από αυτήν τη μεγάλη αλλαγή. Όπως και μια μεγάλη αλλαγή κάνει και όλη η κατάσταση στο σύμπαν. Υπάρχουν αλλαγές και στο σύμπαν, υπάρχουν αλλαγές οι οποίες επηρεάζουν και εμάς. Γι' αυτό βλέπετε ότι αλλάζετε, εξελίσσεστε. Εξελίσσεστε όχι με τον τρόπο που θέλουν συγκεκριμένα κάποιοι άνθρωποι, εξελίσσεστε με το μέσα σας, με την εξέλιξη που έρχεται ενεργειακά από το σύμπαν και εκπέμπει και μέσα σε εσάς. Λοιπόν, αυτά είχα να σας πω. Εύχομαι να σας άρεσε το άνοιγμα στα 3 πακέτα μας, να διαλέξετε το πακέτο που σας ενδιαφέρει. Εύχομαι όλα αυτά που είπαμε να τα σκεφτείτε και να δείτε βαθιά μέσα σας τι θέλετε και τι όχι και ποιο είναι το δικό σας πεπρωμένο σε αυτήν την νέα χρονιά και ακολουθήστε το για να βγείτε κερδισμένοι και όχι ζημιωμένοι και να μην χάνετε χρόνο στη ζωή σας. Λοιπόν, αυτά είχα να σας πω. Καλή συνέχεια, φιλιά πολλά και θα τα πούμε πάλι σε κάποιες μέρες. Έγινε. Φιλιά πολλά, γεια σας.